Να μην περάσει επουδενή στον Γκέκα ή στον Τζιπλίδη που κάνει ένα καλό σούτ, ευνηδιάζει το Κόης, προσπαθεί ο Κότσα, μεγάλη ευκαιρία για την Καλιθέα. Να κάνουν καλές πάσες στον Γκέκα και στον Κότσα μέσα στην μεγάλη περιοχή. Η σέντρα εδώ για το Σαββίδη, θα σουτάρει και θα ανοίξει το σκορ, 1-0 η Καλιθέα. Ξαφνικά στο 39. Τζιπλίδης πετά για τον Γκέκα, βγαίνει ο Κόης, προλαβαίνει ο Γκέκας να βάλει το πόδι και υπάρχει πέναλτι. Με τον Κότσα να σουτάρει και τον Κόη να μπλοκάρει. Τώρα φτάνει η μπάλα στον Πέτκοβιτς. Ο Γιουγκοσλάβος κάνει γλυκιά σέντρα, ωραία κεφαλιά. Ζητά πέναλτι εκεί ο Γκέκας και τράβηγμα. Κάναμε ένα καλό παιχνίδι απέναντι. Καλή σέντρα, έρχεται στο δεύτερο δοκάρι να στείλει την μπάλα για δεύτερη φορά στα δίχτυα. Ο πρωταγωνιστής της σημερινής αναμέτρησης. Σίγουρα περιμένω. Για στη μεγάλη περιοχή, ευκαιρία για τον Γκέκα για το 3-0. Δεν την χάνει την ευκαιρία. Νάτος λοιπόν ο Θεοφάνης Γκέκας με τα 12 πλέον γκολ στο πρωτάθλημα της δεύτερης εθνικής. Εμείς δεν είμαστε. Για να δούμε. Προλαβαίνουν πάνω στη γραμμή και βγάζουν οι κυπεδούχοι. Όχι για πολύ όμως, καθώς έρχεται ο Τσιπλίδης να πετύχει το 4-0. Στο μισό του αγώνα ποδόσφαιρο. Ωραία η εκτέλεση στο δοκάρι από τον Γκόραν Πέτκοβιτς στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων.